Radio North 98. Η ραδιοφωνική σου πηξίδα στην ενημέρωση. Καλό απόγευμα. Ο νους μας βέβαια παραμένει στις περιοχές οι οποίες έχουν επηρεαστεί και σε όλα όσα άφησε πίσω του ο κυκλώνας Ιαννός. Ποια είναι τώρα η κατάσταση, δήμαρχε, στην περιοχή? Κοιτάξτε, αυτή την ώρα προσπαθούμε αυτοδιοικητικά με τη συνδρομή και όλων των όμορων δήμων αλλά και θα έλεγα εθελοντών και εθελοντικών δράσεων από όλη την Ελλάδα να επαναφέρουμε την πόλη στην προτέρα κατάσταση όσον αφορά στην εμφάνισή της. Δηλαδή το να καθαρίσουμε χιλιάδες εκατομμύρια τόνους λάσπης, φερτά υλικά, πράγματα τα οποία είναι άχρηστα γιατί έχουν μπει μέσα νερά και τα έχουν καταστρέψει και τα βγάζουν έξω οι καταστηματάρχες. Μάλιστα. Υπάρχει όμως η πραγματικότητα είναι πια ότι έχει καταστραφεί όλη η τοπική οικονομία. Δεν υπάρχει επιχείρηση που να μην έχει καταστραφεί, θα έλεγα, ολοσχερώς. Είμαστε μια πόλη αυτή τη στιγμή οικονομικά νεκρή. Μάλιστα. Αυτοί οι οποίοι έχουν επηρεαστεί, κύριε Δήμαρχε, φαντάζομαι ότι είναι δεκάδες και καταστηματάρχες. Εκατοντάδες είναι και όχι μόνο τα καταστήματα. Έχει καταστραφεί και η αγροτική οικονομία, διότι είμαστε και μια περιοχή αγροτική. Ζούμε από τους αγρότες μας. Καταστράφηκαν και όλες οι καλλιέργειες. Μάλιστα. Εσείς φαντάζομαι είστε σε επικοινωνία και με τους πολίτες και με τους αρμόδιους κυβερνητικούς παράγοντες. Αύριο θα έρθει και ο κύριος Μητσοτάκης, θα επισκεφθεί τις πληγήσεις περιοχές ο Πρωθυπουργός. Σήμερα, αν δεν κάνω λάθος, στις προηγούμενες ώρες είχατε τον κύριο Τσίπρα στην περιοχή σας. Ο οποίος βέβαια επιτέθηκε στην κυβέρνηση, άσκησε δρυμία κριτική στην κυβέρνηση και σε όλα όσα ανακοίνωσε ο κύριος Πέτσας. Ο κόσμος εκεί πώς άκουσε αυτά τα νέα μέτρα που ανακοίνωσε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος? Κοιτάξτε να δείτε, ο κόσμος αυτή τη στιγμή περιμένει μια νότα αισιοδοξίας από κάπου να πιαστεί ότι δεν τελείωσαν τα πάντα. Είναι μέσα στην πίκρα, στην απογοήτευση. Θα έλεγα τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει είναι τεράστια. Είδε να καταστρέφεται ο κόπος μιας ζωής μέσα σε μια νύχτα. Εγώ λοιπόν θα ήθελα να πάμε τη συζήτηση κάπου αλλού. Να αφήσουμε λίγο την αντιπολιτευτική τακτική που ο καθένας μπορεί να την κάνει, να κάνει ό,τι θέλει, αλλά αυτό το οποίο θα ζητούσα εγώ τώρα είναι να σκεφτούμε θετικά, να σχεδιάσουμε την επόμενη μέρα και το τι πρέπει να κάνουμε από εδώ και πέρα για να στηθεί η τοπική οικονομία εκ νέου, να επανακινηθεί. Γιατί καλή και αντιπολίτευση, αλλά καλά είναι να κρατάμε τη δύναμή μας για να προσφέρουμε θετικά. Αυτό θέλει τώρα αυτή τη στιγμή ο κόσμος. Δήμαρχε, εσείς, από την ενημέρωση που είχατε. Τα μέτρα που ανακοινωθήκαν λοιπόν. Βεβαίως και δεν αρκούν το να πάρει 8.000 κάθε επιχείρηση, 5.000 κάθε νοικοκυριό, 600 ευρώ ή 700 πόσα είναι για να επανεκκινήσει, να πάρει τα γάλα, τα ξέρω εγώ, και τα φαγητά. Βεβαίως υπάρχει και η ανακοίνωση ότι θα δοθεί μετά από τις εκτιμήσεις το 30 έως 70% για κάθε επιχείρηση, για ηλεκτρομηχανολογικές ζημιές, για εμπορεύματα, για ό,τι υπήρχαν μέσα στις επιχειρήσεις. Αυτό είναι ένα μέτρο το οποίο αν φτάσει και περάσει το 50% και φτάσει το 70%, πιστεύω ότι μπορεί να δώσει μια αχτίδα αισιοδοξίας ότι μπορούμε να ξαναξεκινήσουμε και να φτιάξουμε το Δήμο Καρδίτσας καλύτερο ακόμη και από ό,τι ήταν πριν. Βεβαίως, εδώ να πούμε ότι καλά είναι να λέμε και να εξαγγέλουμε, θα πρέπει όμως να ξέρουμε, γιατί έχουμε και τις εμπειρίες παρελθόντος, όπως Μάλιστα. ήταν άλλες φυσικές καταστροφές, στις οποίες η γραφειοκρατία απέτρεπε κάθε, θα έλεγα, βούληση. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα, γιατί ακριβώς, θα πρέπει ο κόσμος χρειάζεται τώρα τα χρήματα, ακριβώς, χρειάζεται τώρα την ενίσχυση. Αν δεν συντιμηθούν οι χρόνοι, και αν δεν παρακαμφθεί η γραφειοκρατία να γίνουν, θα έλεγα, διαδικασίες fast track και να πάρουν όλες οι επιχειρήσεις, όλοι οι μαγαζάτορες αυτά τα χρήματα τα οποία χρειάζονται για να επανεκκινήσουν τις επιχειρήσεις τους, πολύ φοβάμαι ότι καλύτερα θα είναι μια νεκρή πόλη. Προσέξτε να δείτε, επειδή θέλω να είμαι δίκαιος. Μέχρι τώρα οι κινήσεις οι οποίες έχουν γίνει μας κάνουν, θα έλεγα, να είμαστε ικανοποιημένοι, συγκρατημένα ικανοποιημένοι. Σήμερα, από ό,τι έμαθα, ανακοινώθηκαν 4,5 εκατομμύρια στο Δήμο Καρδίτσας μόνο για τις ανάγκες τις οποίες έχει να καλύψει όσον αφορά την κρίση για να βάλει μηχανήματα να μισθώσει. Μαθαίνω ότι θα έρθουν υπουργοί για να δουν τις ζημιές, τις υποδομές, και αυτό θα είναι ένα άλλο κονδύλιο. Αυτό όμως το οποίο προέχει τώρα είναι αυτό που σας είπα, να στηριχτεί η τοπική οικονομία, οι επιχειρήσεις και οι αγρότες για να μπορέσουν να ξαναστήσουν τα μαγαζιά τους, γιατί πολύ φοβάμαι ότι, επαναλαμβάνω, έχει διαλυθεί εντελώς η επιχειρηματική. Έχετε κάποια εικόνα, Δήμαρχε, έχετε κάποια εικόνα για τους κατοίκους στο χωριό Οξιά στην περιοχή της Καρδίτσας? Ναι, εκεί αυτό όπου ανήκει στο Δήμο Μουζακίου, αλλά από ό,τι ξέρω πηγαίνει ένα ελικόπτερο για να παραλάβει εκεί τους ηλικιωμένους οι οποίοι είναι αποκλεισμένοι για να πάνε να μείνουν ασφαλείς
με τα παιδιά τους και με τους συγγενείς τους. Πιστεύω ότι είμαστε στη διαδικασία ακόμα. Έχουν απεγκλωβιστεί περίπου ναι. 40 άτομα μέχρι στιγμής. Ναι, ναι, βέβαια δεν κινδυνεύαν, αλλά ήταν αποκομμένοι εντελώς, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Οπότε θα για να είναι πιο ασφαλής και καλά κάναν να βρίσκονται κοντά στους δικούς τους ανθρώπους μέχρι να γίνει η συγκοινωνία, η βατότητα να ξαναέρθει στην προτέρα κατάσταση και να μην έχουν προβλήματα ούτε επικοινωνίας ούτε πρόσβασης. Και βέβαια οι πυροσβέστες αναζητούν και την 43χρονη φαρμακοποιό. Ναι, έχουμε στο Μουζάκι Καρδίτσας. Τρεις νεκρούς και μία αγνοούμενη. Ναι, δυστυχώς και είναι μια νέα κοπέλα η οποία δεν είδε την κορδέλα που είχε εκεί πέρα, τάχασε με τον χήμαρο και έπεσε μόνη της. Μάλιστα. Δήμαρχε, σας ευχαριστώ θερμά, να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ. Κρατήστε στην επικαιρότητα το ότι θέλουμε να συντμηθούν οι διαδικασίες. Αυτό είναι το επόμενο στοίχημα για να στήσουμε την κορδέλα πάλι από την αρχή. Μάλιστα. Δήμαρχε, εμείς θα φιλοξενήσουμε και τον πρόεδρο του Εμποροβιοτεχνικού Επιμελητηρίου Καρδίτσας εκεί στην περιοχή. Οπότε θα μας τα πει και ο εκπρόσωπος των επιχειρηματιών της περιοχής. Είναι και δημοτικός μου σύμβουλος και ένα πολύ αξιόλογο άτομο. Μάλιστα. Να είστε καλά, Δήμαρχε. Σας ευχαριστούμε θερμά. Γεια σας.